Πριν καν σκεφτείτε να το παραλείψετε αυτό, δώστε ιδιαίτερη προσοχή. Αυτό που πρόκειται να μοιραστώ είναι κάτι που οι περισσότεροι άντρες, ειδικά οι μεγαλύτεροι σε ηλικία, περνούν τη ζωή τους χωρίς να το κατανοούν πλήρως. Μια γυναίκα μπορεί να φαίνεται εντελώς ήρεμη, συγκροτημένη, με έλεγχο, ακόμη και συναισθηματικά απόμακρη. Αλλά πίσω από αυτή την πρόσωψη, συμβαίνει κάτι πολύ πιο έντονο. Το σώμα της αρχίζει ήδη να έλκεται από εσάς. Το μυαλό της προσπαθεί να κατανοήσει ένα συναίσθημα που δεν φανταζόταν ποτέ να νιώσει. Και η αλήθεια είναι ότι σχεδόν ποτέ δεν θα εξηγήσει γιατί. Όχι επειδή παίζει παιχνίδια ή επειδή είναι μπερδεμένη, αλλά επειδή η έκφραση αυτών των επιθυμιών την εκθέτει με έναν τρόπο που οι περισσότερες γυναίκες αποφεύγουν να αντιμετωπίσουν. Απόψε, θα σπάσω αυτούς τους άρρητους κώδικες που μοιράζονται οι γυναίκες. Θα αποκαλύψω τις 5 κρυφές επιθυμίες που νιώθουν για τους μεγαλύτερους άντρες. Αυτές είναι οι ακριβείς συναισθηματικές εμπειρίες που την κάνουν να σταματήσει να αντιστέκεται, να σταματήσει να αναλύει και να καταλήξει να ερωτεύεται σιωπηλά, πιο βαθιά από όσο πίστευε ποτέ ότι ήταν δυνατόν. Αυτά δεν είναι κόλπα ή δοκιμασμένες ατάκες. Αυτοί είναι οι συναισθηματικοί μηχανισμοί πίσω από αυτό που περιγράφουν ως «υπάρχει κάτι διαφορετικό σε αυτόν». Και αν μείνετε μέχρι την τελευταία σας επιθυμία, θα σας δείξω την ακριβή στιγμή που η έλξη γίνεται βεβαιότητα, τη στιγμή που σταματά να αμφιβάλλει και απλώς αφήνει τον εαυτό της να φύγει. Πριν ξεκινήσουμε, εγγραφείτε στο Love Blueprint, επειδή αυτό το κανάλι είναι φτιαγμένο για άντρες που θέλουν να κατανοήσουν τη γυναικεία ψυχολογία πέρα από τις επιφανειακές συμβουλές. Πρόκειται για την παρουσία, τη συναισθηματική κυριαρχία και το να γίνει κανείς αξέχαστος. Τώρα, ας ξεκινήσουμε. Ευχή νούμερο 5. Η επιθυμία για αποπλάνηση. Το πρώτο πράγμα που οι γυναίκες λαχταρούν κρυφά σε ένα μεγαλύτερο άνδρα είναι η αποπλάνηση, όχι η αυτοπεποίθηση. Η αυτοπεποίθηση μπορεί να προσποιηθεί, ή η αποπλάνηση όχι. Η ΑΠΟΠ. Οι νεαροί άντρες συχνά πιέζουν πολύ, αναζητώντας επιβεβαίωση, προσπαθώντας να προκαλέσουν αντιδράσεις. Αλλά ένας μεγαλύτερος άντρας, με αληθινό χάρισμα, κάνει κάτι διαφορετικό, της επιτρέπει να πλησιάσει. Και τη στιγμή που το αισθάνεται αυτό, κάτι αλλάζει. Το σώμα της αρχίζει να γέρνει προς το μέρος του πριν καν καταλάβει το γιατί. Χαϊδεύει τα μαλλιά της, στρέφει το σώμα της προς το μέρος του και, χωρίς να το καταλάβει, αρχίζει να πλησιάζει. Όχι επειδή την καταδίωκε, αλλά επειδή η παρουσία του δημιούργησε μια έλξη που ήταν αδύνατο να αγνοηθεί. Αυτή είναι η πραγματική έλξη. Και όταν σταματάς να κυνηγάς τον χώρο, αρχίζει να κινείται προς το μέρος σου. Επιθυμία νούμερο 4. Η επιθυμία για υπομονή. Η έλξη την τραβάει πιο κοντά, αλλά αυτή η επόμενη επιθυμία φτάνει ακόμα πιο βαθιά, επηρεάζοντας την εσωτερική της ισορροπία. Οι γυναίκες επιθυμούν κρυφά ένα μεγαλύτερο άντρα που δεν βιάζεται ποτέ να επιταχύνει το συναισθηματικό ρυθμό. Ένας νεαρός άντρας αντιδρά γρήγορα, βιάζεται, αισθάνεται μια παύση και προσπαθεί αμέσως να εξασφαλίσει την κατάσταση. Αλλά ο μεγαλύτερος άντρας, που κινείται μόνο ελαφρώς πιο αργά, δημιουργεί μια ένταση που εκείνη αρχίζει να επιδιώκει. Όταν τον προκαλεί, εκείνος απαντά με ένα ήρεμο χαμόγελο. Όταν το δοκιμάζει, επιτρέπει να υπάρχει σιωπή. Όταν εκείνη εντείνει την αλληλεπίδραση, εκείνος ανταποκρίνεται με ηρεμία και έλεγχο. Αυτός ο αυτοέλεγχος είναι ισχυρός επειδή τώρα είναι αυτή που αρχίζει να επενδύει συναισθηματικά. Ο ρυθμός της γίνεται το πλαίσιο και όταν αρχίζει να ευθυγραμμίζεται με αυτό το ρυθμό, βιώνει κάτι έντονο. Δεν είναι πλέον αυτή που ελέγχει τη συναισθηματική ένταση. Αυτή η μικρή απώλεια ελέγχου είναι που γεννά αιμονή. Αν αυτό ήδη μεταμορφώνει την κατανόησή σας για την έλξη, κάντε like και εγγραφείτε στο Love Blueprint τώρα, γιατί η επόμενη ευχή είναι αυτή που μπορεί να καταστρέψει τα πάντα αν δεν αντιμετωπιστεί σωστά. Ευχή νούμερο 3. Ο διακόπτης απενεργοποίησης. Αυτό δεν είναι ακριβώς ευχή. Είναι αυτό που καταστρέφει. Γιατί συμβαίνει αυτό? Επειδή αυτό που έλκει μια γυναίκα δεν είναι μόνο η ηλικία, αλλά αυτό που τα χρόνια έχουν ενσωματώσει στην παρουσία σας. Μόλις δείξετε ανασφάλεια γι' αυτό, όλα τα σημάδια που είχε αντιληφθεί προηγουμένως αρχίζουν να φαίνονται ψευδή. Η αυτοπεποίθηση νιώθει επιβεβλημένη, η υπομονή τεταμένη και η βεβαιότητα εξαφανίζεται. Και όταν συμβαίνει αυτό, η έλξη μετατρέπεται σε αδιαφορία. Αυτό είναι το λάθος από το οποίο οι περισσότεροι άντρες δεν συνέρχονται ποτέ. Γι' αυτό δεν πρέπει ποτέ να ζητάτε συγγνώμη για αυτό που εκείνη εκτιμά κρυφά. Επιθυμία νούμερο 2. Η επιθυμία για προστασία. Αυτή είναι μια επιθυμία που πολλές γυναίκες νιώθουν, αν και σπάνια την εκφράζουν. Είναι μια σιωπηλή προστασία. Δεν πρόκειται για έλεγχο εκτιτικότητα, αλλά για μια προστατευτική παρουσία που δεν απαιτεί λέξεις. Μια γυναίκα κινείται στον κόσμο με μια συνεχή και ανεπαίσθητη αντίληψη. Χώρους, πλήθη, άγνωστες ενέργειες, πάντα παρατηρεί. Όταν ένας μεγαλύτερος άντρας τοποθετείται φυσικά στην άκρη του δρόμου, όταν το χέρι του ακουμπάει ήρεμα στην πλάτη του ανάμεσα σε ένα πλήθος, όταν το σώμα του τοποθετείται διακριτικά ανάμεσα σε αυτήν και το χάος, το νευρικό του σύστημα χαλαρώνει τελικά. Και αυτό το συναίσθημα ανακούφισης είναι βαθιά δυνατό.